Κυρίες και κύριοι αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα σε όλους. Σήμερα 30 του Μάη, μία μέρα απέμεινε για να μας αποχαιρετήσει και ο τελευταίος ανοιξιάτικος μήνας και να μπούμε κάτω από θερμοκρασίες καύσωνα σε πολλά επίπεδα. Στο φετινό καλοκαίρι. Στο φετινό καλοκαίρι που τουλάχιστον για την κυβέρνηση, σύμφωνα και με τις τελευταίες δηλώσεις του Πρωθυπουργού, του κ. Αλέξη Τσίπρα, είναι η απαρχή τουλάχιστον της ανόδου της χώρας ή της εξόδου πιο σωστά στις αγορές. Και από την άλλη τα πειρά των γενικότερων κομμάτων μέσα στη Βουλή που αντιπολιτευόμενα την κυβέρνηση θεωρούν ότι τα μέτρα και τα προαπαιτούμενα θα δημιουργήσουν ένα τεράστιο πρόβλημα στον κοινωνικό ιστό και για τον λόγο αυτό ασκούν σκληρή, δρυμύτατη κριτική στην κυβέρνηση. Έχουμε βεβαίως και τον Υπουργό Οικονομίας, πιο σωστά, τον κύριο Τσακαλώ, το οποίος λέει ότι απευθυνόμενος προς τους θεσμούς ότι δεν είναι δυνατόν όλα τα προαπαιτούμενα να μπορέσουν να γίνουν. Γι' αυτό βάζει κόφτη, εντός εισαγωγικών το βάζουμε αυτό, σύμφωνα και με τα δημοσιεύματα σε όλα αυτά. Έχουμε την αύξηση του ΦΠΑ την 1η του Ιούνιου στο 24%. Ποιος άραγε θα το υπομειστεί αυτό το κόστος? Ίσως είναι η ερώτηση υπερβολική. Ξέρουμε όλοι ποιος θα το υπομειστεί. Έχουμε επίσης μεγάλη αλλαγή στην φορολογία με αποτέλεσμα πάρα πολλούς επαγγελματικούς κλάδους να διαμαρτύρονται και τους αγρότες αλλά και τους ελεύθερους επαγγελματίες. Και έχουμε επίσης τεράστιες αλλαγές με την περικοπή μισθών συντάξεων και γενικότερα όλων των βοηθημάτων ή των επιδομάτων που εδίδονται μέχρι και σήμερα. Όλο αυτό δημιουργεί ένα σπικτικό πλαίσιο. Πώς όλα αυτά λοιπόν θα επιβαρύνουν τους ΟΤΑ, θα επιβαρύνουν την τοπική αυτοδιοίκηση, πώς όλα αυτά θα αναστατώσουν και ένα άλλο κομμάτι της δημόσιας διοίκησης και τι θα επιφέρουν, τι γίνεται λοιπόν και στο Δήμο Δράμας αλλά και αλλού. Είναι μερικά από τα στοιχεία εκείνα που θα κουβεντιάσουμε σήμερα με καλεσμένο στην ενότητα αυτή, τον κύριο Ανέστη Τερζή, ο οποίος είναι και Δημοτικός Σύμβουλος αλλά και Πρόεδρος του Μουσικού Οργανισμού του Δήμου Δράμας. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Καλησπέρα κύριε Οικονόμη, ευχαριστώ που με καλέσατε. Πολλά θέματα βάλατε. Βέβαια, αυτά ακούμε καθημερινά. Έχει μαυρίσει η ψυχή μας, όπως λέει όλος ο κόσμος. Περνάμε δύσκολα ως χώρα, είναι αλήθεια. Και βέβαια, ομοβροντίες μέτρων και πάλι αναγγέλλονται. Και πάλι θα πρέπει να σηκώσουμε τα μανίκια περισσότερο. Περιμένουμε να δούμε επιτέλους αυτή την αχτίδα φωτός. Γιατί δεν πάει άλλο. Και ξέρετε, αυτό το δεν πάει άλλο το λέμε πολλά χρόνια, τελευταία. Αλλά νομίζω ότι τα όρια μας ήδη τα έχουμε αγγίξει. Δεν είμαστε μακριά από κοινωνικές εκρήξεις, αν δεν φανεί κάτι διαφορετικό. Αυτό το συνεχώς να βρισκόμαστε ως χώρα σε μία λιτότητα και να αντιλαμβανόμαστε από την άλλη πλευρά πως ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είναι διατεθειμένοι να απαλύνουν το πρόβλημα, νομίζω ότι αγγίζουμε και εμείς πλέον ως Έλληνες πολίτες και ως χώρα γενικότερα τα όρια μας. Mm-hmm. Τώρα βεβαίως η αλήθεια είναι ότι μετά από όλα αυτά που ακούστηκαν, μετά από αυτού του τύπου της δηλώσεις ότι μπαίνουμε στις αγορές το δεύτερο εξάμηνο του 2016 και έχοντας ακούσει παρόμοιες δηλώσεις και στο πρόσφατο παρελθόν αλλά και μετά, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι κάποια στοιχεία αυτών των δηλώσεων έχουν να κάνουν με το χρήσωμα του χαπιού που κυρίως τα τελευταία πολλά χρόνια παίρνει ο ελληνικός λαός. Όμως, ξέρετε, η αύξηση του ΦΠΑ θα αλλάξει την καθημερινότητα πολλών πολιτών. Το ίδιο βεβαίως έχει να κάνει και με τις συντάξεις, έχει να κάνει και με τους μισθούς, έχει να κάνει με την περικοπή των επιδομάτων, ΕΚΑΣ κτλ. Και αναρωτιέται ο κόσμος πώς θα μπορέσει να ανταπεξέλθει, γιατί είναι γνωστό ποιος θα πληρώσει αυτή τη φορά το μάρμαρο, δηλαδή το 24% στην αύξηση του ΦΠΑ, που θα συμπαρασύρει και ένα σωρό άλλα προϊόντα και είδη πρώτης ανάγκης. Επειδή εσείς έχετε αναλάβει ως Δήμος της Δράμας και κοινωνικό ρόλο που τουλάχιστον εκ του ιδίου του θεσμού προκύπτει αυτό, φαντάζομαι ότι περιμένετε αύξηση των ανθρώπων που θα απευθύνονται στον κοινωνικό παντοπολείο. Καθημερινά θα μου πείτε γίνεται αυτό. Φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα αναγκαστείτε πιθανότατα και εσείς τις υπηρεσίες που προσφέρετε να τις βάλετε στο πλαίσιο αυτό. Και δεν ξέρω τι θα γίνει και με τις λοιπές υπηρεσίες, ας πούμε στο Δημοτικό 2 και που αλλού. Το πρόβλημα δηλαδή αγγίζει όλες τις πλευρές των θεμάτων που έχουν άμεση σχέση με αυτήν την απόφαση της κυβέρνησης. Είναι μια αλυσιδωτή αντίδραση που έχει πραγματικά επεκτάσεις σε όλους τους τομείς και είπαμε ότι τελικά όλα αυτά τα πληρώνει ο τελικός καταναλωτής, ο κόσμος. Δυστυχώς.
Και από την άλλη πλευρά, ενώ έχει τονιστεί κατά καιρούς και σε κάθε τόνο ότι όλα αυτά τα μέτρα είναι υφεσιακά, παρόλα αυτά όλα τα μνημόνια προς αυτή την κατεύθυνση επιμένουν, όλα κινούνται στη λογική της ίσπραξης, εισπρακτικά τα μέτρα, που μας βουλιάζουν συνεχώς και όλο και περισσότερο στην ύφεση. Άκουγα και το πρωί και το σχόλιο των βενζινοπολών και οι άνθρωποι έχουν και απόλυτο δίκιο ότι ενώ από τη μία πλευρά ετοιμάζονται παραδειγματάκια απλά και καθημερινά, δηλαδή που δεν ξέρω γιατί οι ηθήνοντες δεν τα λαμβάνουν υπόψη τους, ενώ διευκολύνουν τους ανθρώπους που έχουν καταθέσει πινακίδες να μπορέσουν να πάρουν τα αυτοκίνητά τους για χρονικά διαστήματα που τα χρειάζονται, από την άλλη πλευρά πάλι έρχεται η αύξηση της βενζίνης που νομίζω ότι είναι αποτρεπτική. Κάνει αποτρεπτική αυτή την κίνηση των οδηγών που παρέδωσαν πινακίδες. Και όχι μόνο αυτό. Όλη η μεθοριακή γραμμή από τη Φλόρινα μέχρι την Ορεστιάδα νομίζω ήδη θα αρχίσει να επισκέπτεται πιο τακτικά τις όμορες χώρες για να βρει και να βάλει φθηνότερη βενζίνη. Φαντάζομαι όλα αυτά πρέπει να τα έχει υπόψη η πολιτεία, αλλά νομίζω ότι πια έχουν στερέψει οι σκέψεις. Δεν μένει κάτι άλλο. Είμαστε συνεχώς στην ύφεση για να εισπράξουμε. Αν δεν βγούμε από αυτή τη λογική, νομίζω ότι είναι ζωφερό το μέλλον. Δεν νομίζω ότι γρήγορα θα μπορέσουμε να φτάσουμε στο να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση. Είναι ευχάριστο να ακούμε ότι θα βγούμε στις αγορές στο δεύτερο εξάμηνο, να το δούμε, να το χαρούμε, να το καταλάβουμε. Αυτό έχει σημασία και όχι μόνο να βγούμε, να αρχίσει πια να φαίνεται και στην καθημερινότητα ότι αυτή η έξοδο στις αγορές μας ωφελεί και υπάρχει ένα κλίμα που αντιστρέφεται. Δεν είναι. Γενικά νομίζω ότι μας έχει κυριεύσει η απεσιοδοξία πια ως Έλληνες και μένει πια στην κυβέρνηση. Αν όλα αυτά τα μέτρα που ακούγονται περί αγορών, ότι βγαίνουμε επιτέλους αγορές κλπ, δεν έχουν να κάνουν με κάποιες επικείμενες εκλογές, γιατί όποτε ακούμε τέτοια σχόλια ενθαρρυντικά σκάνε εκλογές κάθε φορά, εύχομαι να μην είναι αυτό, να δούμε να μπαίνουμε στις αγορές, να δούμε τη χώρα μας να παίρνει μια βαθιά ανάσα και να κινείται προς άλλες κατευθύνσεις. Βεβαίως το άνοιγμα προς τις αγορές, ή αν θέλετε η έξοδος προς τις αγορές, σημαίνει ότι θα μπορούμε να δανειζόμαστε και πέραν των υπαρχόντων δανειστών, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και Μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά αυτό δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Με τόσο σκληρά μέτρα που είναι καθαρά φοροαποδοτικού χαρακτήρα, να το πω έτσι, και καθόλου ανταποδοτικού χαρακτήρα, ήδη ξεκίνησαν, λέει, οι δεσμεύσεις λογαριασμών πολιτών, και αυτό δεν ξέρω κατά πόσον θα βοηθήσει την χώρα μας να σταθεί στα πόδια της, γιατί η έξοδος στις αγορές μπορεί να διευκολύνει βεβαίως τον δανεισμό και από άλλες πηγές, αλλά δεν σημαίνει αυτόματα και την ανάπτυξη. Ανάπτυξη σημαίνει μείωση της ανεργίας, σημαίνει σχέδιο από την πλευρά της κυβέρνησης, και φαντάζομαι ότι πρέπει και εσείς να ανασχεδιάσετε ίσως την πορεία σας στο μέλλον, γιατί μπορεί να λύγει η σχολική χρονιά. Αλλά τι θα γίνει τον επερχόμενο χειμώνα, και επειδή αναφερθήκατε και στις τιμές των καυσίμων, τι θα γίνει λοιπόν, πώς θα τα βγάλει πέρα ο Δήμος, θα αναγκαστεί να προσφύγει πάλι στη γνωστή μέθοδο της αύξησης των δημοτικών τελών? Κοιτάξτε, υπάρχει μια τακτική όσον αφορά τα δημοτικά τέλη να παραμείνουν ως έχουν και γίνονται συνεχώς περικοπές. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να γίνει και σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή, σας λέω παραδείγματι ότι στο δημοτικό οδείο, όσο και αν προσπαθούμε, δεν θα αποφύγουμε τις αυξήσεις. Εννοείται στα δίδακτρα. Στα δίδακτρα. Σε αυτό που πληρώνουν οι γονείς το μήνα. Και δεν θα μπορέσουμε να το αποφύγουμε, γιατί αν θέλουμε να έχουμε καθηγητές, οι αυξήσεις είναι μονόδρομος. Αν δεν αυξήσουμε, πρέπει να μην έχουμε καθηγητές. Σχολείο χωρίς καθηγητές δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δηλαδή, εκ των πραγμάτων, θα οδηγηθούμε σε δυσάρεστες αποφάσεις. Υπάρχουν όμως και αποφάσεις τις οποίες μπορούμε να κρατήσουμε, όπως είναι τα δημοτικά τέλη που πράγματι τα κρατάμε όλο αυτό το διάστημα χωρίς αυξήσεις, πλην της καθαριότητας που οδηγηθήκαμε σε γενναίες αυξήσεις, γιατί είπαμε ότι υπήρχε μια βόμβα ατομική ορολογιακή που κάποια στιγμή έσκασε στα δικά μας χέρια και δεν θα έπρεπε να μπούμε στη λογική ενός παιχνιδιού κάποιος να την πετάει συνεχώς προς άλλα γήπεδα. Και έπρεπε να σκύψουμε σε ένα πρόβλημα, αναλαμβάνοντας και όλο το πολιτικό κόστος για να δώσουμε επιτέλους μια λύση, για να μπορέσουμε να κλείσουμε τη χωματερή ταξιαρχών. Δηλαδή, τα πράγματα όλα αντιμετωπίζονται κατά περίπτωση. Δεν είναι όλα ίδια, δεν μπορούν όλα να αντιμετωπιστούν με τους ίδιους κανόνες και τα ίδια σταθμά. Πάντως, όμως, όλοι απευθύνεστε ακριβώς στην ίδια πηγή, στην ίδια βάση. Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Εκεί που μπορούμε να κάνουμε, σαφώς και κοιτάμε κάτι άλλο. Δηλαδή, θέλω να σας πω για παράδειγμα ότι
το χώρο τουλάχιστον που εγώ εποπτεύω, ότι λειτουργήσε τουλάχιστον με 500.000 ευρώ λιγότερες σε ένα οικονομικό έτος. Εννοείται πολύ μεγάλη διαφορά. Δύο. Τον πολιτιστικό οργανισμό που εκπροσωπώ γενικότερα. Αυτό έχει να κάνει και με το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ, ας πούμε, από 350.000 ευρώ που ήταν το πάγιο ποσό που είχε κάθε χρόνο, το κατεβάσαμε στα 197 και νιώθω ιδιαίτερη ικανοποίηση. Εκεί που μπορούμε, θέλω να πω, ότι κάνουμε τα πάντα και συμπιέζουμε τα έξοδα προς τα κάτω, χωρίς βέβαια και την ποιότητα να την αλλοιώνουμε και να την κατεβάζουμε, την κρατάμε αρκετά ψηλά και ικανοποιητικά και την ποιότητα του φεστιβάλ. Όπου δηλαδή μπορούμε να μειώσουμε περαιτέρω τις δαπάνες μας, το κάνουμε. Mm-hmm. Όπου όμως δεν μπορούμε, δεν γίνεται. Δηλαδή, θα σας πω κάτι πολύ απλό, γιατί μας ακούει και ο κόσμος και ενδεχομένως να έχει μια απορία και να μου πει, καλά ρε Τερζή, 500.000 ευρώ μας λες ότι ήδη εξοικονομήσατε όσο δύο και πάτε να επιβάλλετε φορολογία στα δίδακτρα. Πρέπει ο κόσμος να ξέρει ότι τα δίδακτρα είναι κάτι τελείως διαφορετικό από την οικονομική κατάσταση του οδείου. Μπορεί για παράδειγμα να έχουμε γεμάτα χρηματοκιβώτια, αλλά απαγορεύεται από εκεί να διαθέσουμε έστω και ένα ευρώ για να πληρώσουμε τους ορομίσθιους καθηγητές. Έχουμε, τα δίδακτρα είναι ανταποδοτικά, είναι ανταποδοτικού χαρακτήρα. Οι καθηγητές δηλαδή πληρώνονται αποκλειστικά από τα δίδακτρα των μαθητών. Λοιπόν, ερώτημα. Θεωρείστε το χαζό πιθανότατα. Αλλά από την στιγμή λοιπόν που έχετε σαν στόχο να κρατήσετε τους καθηγητές και να μην αυξήσετε τους πόρους έτσι ώστε να προκαλέσετε και άλλα προβλήματα, η αύξηση των διδάκτρων πού θα αποσκοπεί, δηλαδή τι θα αυξήσετε και τους μισθούς των καθηγητών? Όχι, με τους ίδιους μισθούς θα μπορούμε να πληρώνουμε τους καθηγητές. Οι καθηγητές του ΟΔΙΟ είναι δύο κατηγοριών, είναι οι μόνιμοι καθηγητές και ορομίστοι. Για τους μονίμους δεν γίνεται καμία κουβέντα, ούτως ή άλλως είναι υπάλληλοι του οργανισμού και πληρώνονται κανονικά. Οι ορομίστοι καθηγητές βάσει νόμου πληρώνονται από τα δίδακτρα των γονέων, είναι ανταποδοτικού χαρακτήρα τα δίδακτρα. Η ώρα δηλαδή που διδάσκει ένας καθηγητής είναι συγκεκριμένη. Παραδείγματος χάρη παίρνει 5 ευρώ την ώρα ο καθηγητής. Αυτά τα 5 ευρώ πρέπει να τα μαζέψουμε από τα δίδακτρα των παιδιών. Τα μαζεύετε μόνο όμως από εκεί μέχρι, μπορούν ναι. να πληρωθούν. Τα μαζεύετε όμως μέχρι στιγμής? Όχι, δεν τα μαζεύω. Προσπαθούμε με διάφορους τρόπους, χρεώνοντας κατά περίπτωση και όπως εμείς νομίζουμε πολλές φορές, γιατί έτσι συμφέρει στους γονείς, αλλά αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί πλέον. Ο έλεγχος είναι αυστηρότατος. Από τη στιγμή που γίναμε και νομικό πρόσωπο και τελούμε υπό τον έλεγχο του Επιτρόπου, αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να αποδεικνύεται στο 100% η ανταποδοτικότητα. Και μάλιστα έχουν δημιουργηθεί από φέτος, υποχρεωθήκαμε να το κάνουμε και αυτό από τον υπερκείμενο έλεγχο που υπάρχει, να κάνουμε και ξεχωριστό κωδικό των χρημάτων που μαζεύουμε για τους ορομιστείους. Αντιλαμβάνεστε πλέον, ούτε προσπάθειες, ούτε τεχνάσματα, ούτε μπαλωματικές λύσεις θα μπορέσουν να υπάρξουν. Πρέπει όλα να είναι ένας καθρέφτης. Πολύ πρόσφατα είχα δεχτεί, ας πούμε, τις διαμαρτυρίες κάποιων γονέων, οι οποίοι σε σχέση με τη Φιλαρμονική έχουν καταθέσει το γεγονός ότι υπήρχε υπόσχεση ότι τα παιδιά και ιδίως οι μικροί μαθητές που στελεχώνουν και έχουν ανανεώσει την Φιλαρμονική του Δήμου της Αδράμας δεν θα πλήρωναν αντίστοιχα ποσά, γιατί ήταν παράλληλα και μαθητές στο Δημοτικό 2. Αυτό υπήρχε ως υπόσχεση και πολλοί από τους γονείς, θέλοντας ίσως να αλαφραίνουν και τις υποχρεώσεις τους, δέχθηκαν οι μαθητές τους, τα παιδιά τους, οι μαθητές του Δημοτικού 2, να συμμετέχουν στη Φιλαρμονική. Εσείς είχατε πει ότι θα το δείτε και αυτό το ζήτημα. Αλλά στο τέλος πληρώνουν και τα δίδακτρα, αλλά συμμετέχουν και στη Φιλαρμονική του Δήμου, οι μικροί μαθητές του Δημοτικού Οδείου. Πώς έγινε αυτό? Είναι ένα πολύ καλό ερώτημα που ως απορία το έχουν σχεδόν όλοι οι γονείς που έχουν τα παιδιά τους στις φιλαρμονικές και ταυτόχρονα είναι μαθητές του Οδείου. Πολύ σωστά επίσης είπατε ότι υπήρχε υπόσχεση. Ξέρετε, όταν ανάμεσά μας υπάρχει το δημόσιο χρήμα, σε επίπεδο υποσχέσεων δεν διευθετείς τα προβλήματα. Όταν διαχειρίζεσαι το δημόσιο χρήμα, πρέπει να είσαι απόλυτα σύνομος σε οποιαδήποτε απόφαση και αν πάρεις, ό,τι και αν κάνεις όσον αφορά τη διαχείριση των χρημάτων. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν ένα ποσό με το οποίο είστε χρεωμένοι ως γονέας ενός παιδιού που έρχεται στο ΟΔΙΟ, να έρθει κάποιος να το διαγράψει αυτό το ποσό, γιατί είναι δημόσια χρήματα, χωρίς να έχει τα ανάλογα τεκμήρια.
και τεκμήρια δυστυχώς όταν ήρθε η ώρα διευθέτησης ενός προβλήματος που έφτανε πια στον δεύτερο χρόνο του, δυστυχώς δεν βρέθηκαν τα τεκμήρια εκείνα που απαιτούνταν, που έπρεπε να πάρθουν τότε προκειμένου να κάνουμε αυτό που έπρεπε. Και εγώ όταν ανέλαβα το πολιτιστικό οργανισμό και ρωτήθηκα από τους γονείς τι θα κάνω, η απάντησή μου ήταν συγκεκριμένη. Θα σεβαστώ τις αποφάσεις που υπάρχουν, αυτά που σας είπαν αυτά θα κάνουμε. Από εκεί και πέρα το τι θα κάνω εγώ στη συνέχεια είναι μια άλλη ιστορία, πώς θα το διαχειριστώ αφού δω την πραγματικότητα. Και όταν ήρθε η ώρα πραγματικά να λύσω αυτό το θέμα, να διαγραφούν αυτές οι οφειλές των γονέων, δεν υπήρχε καμία απολύτως απόφαση, κανένα απολύτως δικαίωμα βάσει εγγράφων για να μπορέσουν να το κάνουν. Mm-hmm. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Δεν θέλω να προσωποποιήσω το πρόβλημα και να αρχίσω να κατηγορώ πρόσωπα και πράγματα, αλλά από τη στιγμή τουλάχιστον που ο Τερζής ανέλαβε το πολιτιστικό οργανισμό, ήταν σαφής, ήταν κατηγορηματικός, έχει πάψει και να συζητιέται αυτό το ενδεχόμενο και μάλιστα κάποιοι που υπόσχονταν παλιότερα ότι θα απαλλάξουν αυτούς τους μαθητές, στη λογική της ανταποδοτικότητας θα έπρεπε κάποιους γονείς να τους βάλουν να πληρώνουν διπλάσια, γιατί κάποιους άλλους μαθητές θα τους είχαμε απαλλάξει. Δηλαδή, τέτοιου είδους αποφάσεις δεν στέκονται ούτε προς το ένα σκέλος, ούτε και προς το άλλο. Με αποτέλεσμα, πράγματι, να μην έχουν πάρθει τέτοιες αποφάσεις. Ήτανε λόγια του αέρα, αν μου επιτρέπετε, γιατί όταν έρθει η ώρα του διατάφτα να διευθετήσεις το θέμα, για να διαγράψεις δημόσιο χρήμα, θες και παραστατικό. Και όταν παραστατικό δεν υπάρχει, εγώ δεν υπάρχει καμία μα καμία περίπτωση να καθίσω αυθαίρετα να κάνω διαγραφές και να ζημιώνω το δημόσιο, γιατί πρέπει να είμαι ευχάριστος προς κάποιους ανθρώπους. Mm-hmm. Εγώ είμαι εκεί για να τηρήσω τον νόμο, είμαι εκεί για να εφαρμόσω αποφάσεις και τίποτε παραπάνω. Mm-hmm. Και βέβαια πέρα από αυτό είμαι και για να μπορέσω να βάλω το σύστημα όλο αυτό να λειτουργήσει, να δώσουμε μια τροχιά αναπτυξιακή στον πολιτιστικό οργανισμό, που νομίζω ότι οι πρώτοι που το βιώνουν, το καταλαβαίνουν και το ομολογούν είναι οι συνεργάτες μας, είναι οι καθηγητές, είτε ορομίστοι είτε μόνιμοι, που εμπλέκονται στην εκπαιδευτική διαδικασία και ξέρουν ότι ήδη έχουν αλλάξει πολλά. Και σε λίγο θα αρχίσουν αυτό να το αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι οι γονείς, γιατί η αλλαγή σιγά σιγά προχωρά, μαθεύεται και γίνεται βίωμα mm-hmm. του κάθε συναλλασσομένου με το οδείο. Επειδή μιλάτε για αλλαγές, αυτές οι αλλαγές είναι προς το καλύτερο? Μόνο προς το καλύτερο. Θα μπορέσουν να βοηθήσουν και τους γονείς και τους μαθητές του οδείου και αντίστοιχα και τους μουσικούς καθηγητές? Φυσικά προς το καλύτερο, γιατί πρέπει να ομολογήσουν όλοι και να παραδεχτούν όλοι ότι φέτος για πρώτη φορά ξεκίνησαν τα μαθήματα του πολιτιστικού του οδείου μας στις 1 Οκτωβρίου. Ξεκινήσαμε όπως όλη η Ελλάδα, γιατί εμείς αποτελούσαμε εξαίρεση. Κάναμε το σχολείο καφενείο. 1 Οκτωβρίου λοιπόν ξεκίνησε και το οδείο της Δράμας όπως όλα τα οδεία της χώρας. Ήδη είχε πάρθει απόφαση περί των οικονομικών, για να ξέρει ο καθένας τι πληρώνει. Οι καθηγητές οι ορομίστοι, οι οποίοι πληρωνόντουσαν προς το τέλος της σχολικής χρονιάς, περί τις αρχές του Ιούνιου με τέλη Μαΐου. Όλοι πληρωθήκαν πριν το Πάσχα και μάλιστα τους έχω υποσχεθεί και ξέρουν όλοι ότι του χρόνου η πληρωμή τους θα γίνει και πριν τα Χριστούγεννα. Βαδίζουμε με βήματα θεαματικά. Εγώ όταν ανέλαβα το πολιτιστικό οργανισμό βρήκα τους ορομίστους καθηγητές να απεργούν. Να απεργούν γιατί είχαν να λαβαίνουν και δεν πληρώνονταν ούτε και την τρέχουσα χρονιά. Mm-hmm. Νομίζω ότι μπορούν όλοι να ομολογήσουν τη διαφορά πλέον, ότι τα βάλαμε και αυτά σε μια τροχιά, γιατί στόχος μας ήταν ποιος. Να μπορέσουμε το οδείο της Δράμας να το κάνουμε πραγματικά οδείο και να το εντάξουμε στη λειτουργία όλων των οδείων της χώρας. Από εκεί και πέρα μένει να γίνουμε ακόμα καλύτεροι και να ξεπεράσουμε πολλά οδεία. Mm-hmm. Και μάλιστα επειδή και το κανάλι σας ακούγεται και σε όλη την περιφέρεια, ξέρουν οι φίλοι Καβαλιώτες για παράδειγμα ότι διαχρονικά το οδείο της Δράμας ήταν πολύ ψηλότερα, μπορεί να φαίνεται εγωιστικό αλλά έχω το θάρρος να το πω δημόσια, και τα τελευταία χρόνια το οδείο της Καβάλας βρέθηκε πολύ ψηλότερα από το οδείο της Δράμας. Γιατί βασικά η Δράμα ήταν ανίκανη να κρατήσει τη φήμη της. Με αποτέλεσμα όλη αυτή η δυσλειτουργία να οθήσει τους γονείς στο να πάρουν τα παιδιά τους και να το οδηγήσουν σε ένα ασφαλέστερο μέρος. Και δεν τους κακίζω και καθόλου. Τώρα όμως που φαίνεται μια διαφορά, πιστέψτε με ότι έχουμε μια μεταστροφή του κλίματος. Ξαναγύρισαν τα παιδιά μας, ξαναγύρισαν καθηγητές μας και ήδη το οδείο της Δράμας αρχίζει και αποκτά την έγκλη του παρελθόντος. Mm-hmm. Εννοείται λοιπόν ότι αυξήθηκε και ο αριθμός των μαθητών που φοιτούν στο δημοτικό οδείο και αυτό σημαίνει άμεσα ότι
παραδείγματος χάρη θα χρειαστεί να αυξήσετε και το προσωπικό, τους εκπαιδευτικούς, δηλαδή τους μουσικούς να πω. Περισσότεροι καθηγητές μαθητές, μουσική. Περισσότεροι καθηγητές και μάλιστα είχαμε και με τον Δήμαρχο μια πολύ σοβαρή κουβέντα για το αν μπορούμε να επεκτείνουμε και κτηριακά το χώρο του οδείου για να μπορέσουμε να αυξήσουμε περαιτέρω τα τμήματα, γιατί ήδη υπάρχει πλέον μια πολύ μεγάλη ζήτηση ως προς τις ειδικότητες που έχουμε στο πολιτιστικό μας οργανισμό. Δυστυχώς όμως δεν μας επιτρέπουν τα σχέδια και οι όροι δόμησης. Θα προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε καλύτερα προγράμματα με πιο γεμάτα ωράρια προκειμένου να απασχολήσουμε περισσότερους μαθητές. Mm-hmm. Τα έχουμε δει και αυτά, τα συζητήσαμε. Είμαστε έτοιμοι από το καινούριο χρόνο να πάμε ακόμη πιο αισιόδοξα όσον αφορά τη λειτουργία του οδείου μας. Με αυτό που μας λέτε σημαίνει ότι αυξήθηκε ο αριθμός των μαθητών. Ναι, σίγουρα αυξήθηκε ο αριθμός των μαθητών και περιμένουμε. Υπάρχει και τάση περαιτέρω αύξηση, γιατί ήδη η ζήτηση ήδη φαίνεται. Mm-hmm. Τώρα, φαντάζομαι ότι αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με το Δημοτικό 2 και με τις αλλαγές που ήρθαν από τη Δημοτική Αρχή έχει καταφέρει να εξισορροπήσει την κατάσταση. Όταν πλέον είχατε βάλει τα πράγματα σε μια σειρά όσον αφορά και στις πληρωμές των καθηγητών μουσικής αλλά και στις υποχρεώσεις που υπήρχαν με το ΙΚΑ, έτσι, είχαμε κάνει μια παρόμοια συνέντευξη. Έτσι. Τώρα όμως δεν ξέρω τι γίνεται με το ζήτημα αυτό των υποχρεώσεων απέναντι στο ΙΚΑ. Το ΙΚΑ είναι μια άλλη ιστορία. Χρεωθήκαμε κάποια στιγμή λόγω προστήμων υπέρογκα ποσά. Αυτά τα ποσά είχαν μπλοκάρει τα αφημί μας. Είχαμε σοβαρά προβλήματα από τη χρηματοδότηση στη συνέχεια του φεστιβάλ, γιατί είχαμε μπλοκαρισμένα τα αφημί. Καταφέραμε τουλάχιστον όλα αυτά τα χρέη που είχαμε τα βάλαμε σε ρυθμίσεις για να μπορούμε και εμείς να προχωράμε στις αποπληρωμές χωρίς προβλήματα, αλλά και εις πράξεις επιχορηγήσεων, γιατί ήδη τα αφημί μας είχαν εξεμπλοκαριστεί. Και μάλιστα κάνοντας και έναν έλεγχο σοβαρό όσον αφορά το ΙΚΑ, γιατί έλεγχος πάνω στις δοσοληψίες σοβαρός από εξειδικευμένους ανθρώπους μέχρι σήμερα δεν είχε γίνει και μπορώ να σας πω ότι εξασφαλίσαμε αυτές τις ρυθμίσεις να είναι πληρωμένες μέχρι το 2020 το Γενάρη. Δηλαδή οι διαφορές όλες που μας βγήκαν ήταν θετικές υπέρ του οργανισμού μας και είμαστε τακτοποιημένοι και με την αποπληρωμή ήδη αυτών των δόσεων και ρυθμίσεων για πολλά χρόνια ακόμη. Mm-hmm. Οι προοπτικές, όπως μας λέτε, έχουν έτσι μια πολύ θετική απόχρωση και εννοώ δηλαδή ότι αφού υπάρχει μια ανωδική τάση για την εγγραφή νέων μαθητών στο Δημοτικό 2, αφού έχετε καταφέρει να ρυθμίσετε οφειλές προς το ΙΚΑ, αφού έχετε καταφέρει να αποπληρώνετε τους καθηγητές, τους ορομίστιους ειδικότερα εγκαίρως, ποια είναι τα σχέδια στα οποία βαδίζετε βάσει των συνθήκων που βιώνουμε και φαντάζομαι ότι δεν είναι και οι καλύτερες. Θέλω να πω με λίγα λόγια ότι όσες θετικές προσπάθειες και να κάνετε, αν οι συνθήκες είναι δύσκολες, δεν μπορείς να κάνεις τεράστια ανοίγματα ή τέλος πάντων δεν έχεις τη δυνατότητα να προχωρήσεις παραπάνω, γιατί και οι πόροι προς τους ΟΤΑ είναι μειωμένοι. Σκεφτείτε τι έχετε λαμβάνει ακόμη από τα παρακρατηθέντα. Και είναι αυτή μια παλιά ιστορία και επειδή απευθύνομαι σε έναν άνθρωπο που γνωρίζει την ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης πάρα πολύ καλά, την υπηρετείτε χρόνια. Θέλω να σας πω πώς περιγράφεται το πλαίσιο, όχι μόνο της λειτουργίας του Δημοτικού Οδείου, αλλά και για τον πολιτισμό. Και ξέρετε γιατί σας ρωτώ, κύριε Τερζή, γιατί σε τόσο δύσκολες εποχές, πολλές φορές, αυτού του είδους οι εκδηλώσεις πολιτισμού κτλ. Θεωρούνται ίσως και δευτερεύον ζήτημα μπροστά στην ικανότητα να εξασφαλιστούν τα απολύτως απαραίτητα για τους πολίτες. Πιστέψτε με ότι όσο δυσκολεύει η κατάσταση, και όσο η ψυχή μας μαυρίζει από οικογενειακό επίπεδο μέχρι επίπεδο Δήμου και επίπεδο χώρας, νομίζω ότι η ανάγκη στο να δημιουργηθούν πολιτιστικοί θεσμοί σε έναν τόπο γίνεται ακόμη μεγαλύτερη. Αρκεί να βγούμε από αυτή τη λογική την ισοπεδωτική και να θεωρούμε τη δημιουργία και το πολιτισμό άρτο και θεάματα. Είναι λάθος να μπαίνουμε σε αυτές τις λογικές. Να ξέρει όμως ο κόσμος ότι και απόλυτο σεβασμός στο δημοτικό χρήμα, στο δημόσιο χρήμα υπάρχει, αλλά και προσπαθούμε με το μικρότερο δυνατό κόστος να προσφέρουμε διεξόδους στους δραμηνούς, είτε παρεμβαίνοντας μέσω της κοινωνικής μας υπηρεσίας που εκεί ένα μεγάλο κομμάτι προσφοράς υπάρχει και οι άνθρωποι που ασχολούνται μπορούν να σας πούν πάρα πολλά πράγματα, γιατί είναι πρωτόγνωρο ό,τι γίνεται με το Δήμο με αυτά τα λίγα χρήματα που διαθέτουμε, αλλά αρκετά προγράμματα που τρέχουν και μπορούμε και εντασσόμαστε να απαλύνουμε το πρόβλημα των συμπολιτών μας. Και από την άλλη πλευρά πάλι χωρίς έξοδα, χωρίς εισιτήρια,
χωρίς επιβάρυνση, να μπορούμε τους ανθρώπους να τους δώσουμε μία παράσταση, μία μουσική εκδήλωση, μία έκθεση όπως είχαμε τη χαρά να δούμε σήμερα. Δηλαδή ο πολιτισμός μπορεί να δημιουργήσει χωρίς να χρειάζεται και εξαιρετικά κεφάλαια. Δεν χρειάζονται πολλά χρήματα για να κάνουμε πράγματα. Mm-hmm. Να σας πω για παράδειγμα, μπορούμε τη δουλειά που κάνουμε στο ΟΔΙΟ, κάνοντάς το και σαν πρόβα των παιδιών, να παρουσιάσουμε τη συμφωνική μας ορχήστρα στους δραμηνούς, να μπουν μέσα, να χαρούν και να δουν τα παιδιά τι μπορούν να κάνουν. Και όχι μόνο αυτό, μπορούμε να κάνουμε 1000 πράγματα. Αυτό το έχετε κάνει ήδη, όργανο, ή το κάνετε ήδη το έχουμε κάνει. Κάθε χρόνο το κάνετε. Θα δείτε στις προφεστιβαλικές εκδηλώσεις που καταφέραμε με μηδενικό κόστος να βγάλουμε εκδηλώσεις στην πλατεία της Δράμας και θα το κάνουμε και φέτος, έχοντας την εμπειρία του χθες, να τις κάνουμε ακόμη πιο δυναμικές και εμπλουτισμένες φέτος. Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε mm-hmm. πολλά πράγματα και στο πολιτισμό. Ας μην είμαστε τόσο αισιόδοξοι και τόσο καχύποπτοι για να λέμε ότι μας λύσαν όλα τα προβλήματα, άρχισε ο άρτος και τα θεάματα. Δεν είναι καθόλου έτσι. Προσπαθούμε να απαλύνουμε το πρόβλημα, προσπαθούμε να προσφέρουμε έστω και ένα δίωρο ξενιασιάς στη δραμηνή οικογένεια. Όταν mm-hmm. υπάρχει δυνατότητα, προσπαθούμε με το μικρότερο κόστος να δημιουργήσουμε τέτοιες εκδηλώσεις. Όπως βλέπετε, παράδειγμα, σε επίπεδο ανθοκομικής, απλωθήκαμε πια. Προσπαθούμε χωρίς ιδιαίτερα κόστη να βγάλουμε τους δραμηνούς στο κήπο της Δράμας. Καλά, αυτό είναι ένα άλλο ένα κεφάλαιο. Εμείς δεν μιλούμε για αυτού του είδους τις εκδηλώσεις. Εμείς μιλούμε όχι για αυτές που συμμετέχετε μαζί με άλλους φορείς, αλλά για αυτές που εσείς δημιουργείτε ως φορέας, παραδείγματος χάρη για το φεστιβάλ. Αυτό όμως είναι ένα θέμα που θα τον δούμε, το φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους εννοώ. Γιατί ήδη η προετοιμασία ξεκινά, έχει πάρει τα πάνω της. Απέχουμε μόλις 3,5 περίπου μήνες πάνω κάτω από το επόμενο φεστιβάλ. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο για την περιοχή. Θα το δούμε αμέσως μετά τα διαφημιστικά μηνύματα. Πάμε σε διαφημίσεις λοιπόν και ξανά εδώ με τον κύριο Τερζή. Ακού τις εικόνες μες στη μουσική 93,5 Star FM. Το αστέρι της καρδιάς σου θα σ' ακολουθεί. Λοιπόν, για την συνέχεια, για το τελευταίο μέρος της σημερινής συνέντευξης που έχουμε εδώ στο στούντιο της τηλεόρασης του Star Βορείου Ελλάδος και στις παρεμβάσεις με τον κύριο Ανέστη Τερζή, τον σημερινό μας καλεσμένο, τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Οργανισμού του Δήμου της Δράμας. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσα σημαντικά πράγματα έχετε προγραμματίσει και θα κάνετε σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Και κυρίως, κύριε Τερζή, επειδή έχουμε και καλοκαίρι και οι απαιτήσεις αλλάζουν. Τώρα, βέβαια, διακοπές πολλοί δεν θα πάνε. Εν τούτης όμως, εσείς, επειδή έχετε μάθει να λειτουργείτε διαφορετικά, έχετε, φαντάζομαι, προγραμματίσει πέρα από το διάστημα που θα είναι και κλειστό το 2 για να ξεκουραστούν και οι μαθητές. Έχετε προγραμματίσει κάποια σημαντικά πράγματα, όχι μόνο για τα ελευθέρια, αλλά ίσως και κάποια άλλα ζητήματα, αφού κάνετε και ένα άνοιγμα πρόσκλησης των γονέων. Οι εγγραφές θα αρχίσουν να γίνονται, δηλαδή ανάμεσα στα άλλα, να ρωτήσω και για αυτό το ζήτημα, θα γίνονται με το κλείσιμο της φετινής χρονιάς ή θα το μεταθέσετε για το φθινόπωρο? Οι εγγραφές θα αρχίσουν όπως προβλέπεται στις 1 Σεπτεμβρίου. Θα πρέπει όμως εμείς μέχρι τις 1 Σεπτεμβρίου να έχουμε κλείσει όλα τα οικονομικά ζητήματα, να έχουμε πάρει την απόφαση που επιβάλλεται να πάρουμε σχετικά με το πόσο θα είναι η εγγραφή, πόσο θα είναι τα δίδακτρα, ποιες περιπτώσεις απαλλάσσονται, σε τι ποσοστό απαλλάσσονται. Αυξάνονται δηλαδή, τα δίδακτρα από φέτος. Θα αυξήσουμε τα δίδακτρα σε κάθε περίπτωση. Άρα το έχετε ήδη ως ηλυμένη απόφαση. Ήδη είναι η ηλυμένη απόφαση. Θα δούμε λεπτομέρειες τώρα, γιατί θέλουμε κάποια συγκριτικά στοιχεία από το ταμείο μας. Μόλις κλείσει, με αυτά θα ασχοληθούμε. Να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει και πόσο λιγότερο επώδυνη θα μπορέσει να είναι η απόφασή μας αυτή. Να σας ρωτήσω, αυτό θα αφορά στις καινούργιες εγγραφές ή ένα θα κομμάτι, συγγνώμη, θα αφορά και στα ήδη ακόμη παιδιά και που τα παιδιά που θα αλλάξουν τάξη και θα γραφούν σε άλλη τάξη από Σεπτέμβρη και αυτά θα εμπίπτουν σε αυτές τις νέες προσαρμοσμένες τιμές. Θα έχουμε και περιπτώσεις όπου μαθητές θα απαλλάσσουν τελείως. Αυτό έχει να κάνει κυρίως και με τις οικογένειες που έχουν παιδιά που φοιτούν περισσότερα από ένα, εννοώ στα τμήματα του Δημοτικού Οδείου. Κυρίως αυτή η λογική επικρατεί σε πάρα πολλές άλλες, να το πω έτσι, συμμετοχές, είτε σε πολιτιστικούς συλλόγους, είτε σε άλλους φορείς κτλ. Εμείς θα ασχοληθούμε περισσότερο έχοντας ως κριτήριο το οικονομικό,
Μας ενδιαφέρει δηλαδή να δούμε αν υπάρχουν ακόμη και άπορες οικογένειες οι οποίες θα ωφεληθούν στην απαλλαγή από τα δίδακτρα, και βέβαια εκεί θα πρέπει να βάλουμε και όρους, γιατί κάποιοι γονείς έχουν παρανοήσει και τι σημαίνει απαλλαγή όταν δεν υπάρχουν εισοδήματα. Δεν φέρνουμε στο ΟΔΙΟ τα παιδιά μας για φύλαξη γιατί δεν θα πληρώνουν, φέρνουμε τα παιδιά που θέλουν να μάθουν μουσική. Και βέβαια εκεί θα δούμε πόσα μέλη θα απαλλάσσουμε. Τι εννοείτε, τώρα φέρετε ένα παράδειγμα λιγάκι περίεργο. Να σας πω ένα παράδειγμα. Όταν μια οικογένεια ξέρει ότι απαλλάσσεται των διδάκτρων γιατί στερείται εισοδημάτων, δεν μπορεί τώρα όλα τα παιδιά να τα φέρνει ως παιδικό σταθμό, ας πούμε, στο 2 ναι. για φύλαξη, γιατί είναι καλύτερα εκεί, πιο ασφαλή θα είναι καθηγητές κλπ. Να τα τραβάμε στον δρόμο, να κλαίνε αυτά, να τα λέμε να σας γράψουν. Ναι, ναι, ναι. Κατάλαβα, κατάλαβα τι εννοείτε. Κατάλαβα πολύ καλά τι εννοείτε. Λογισμένη χρήση. Και ένα σεβασμός δηλαδή Μάλιστα. και στη λειτουργία του θεσμού. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε κάτι άλλο που έχει άμεση σχέση με ένα άλλο κομμάτι που δεν ανήκει στη δική σας αρμοδιότητα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με το Κέντρο Νεότητας. Το Κέντρο Νεότητας που έχει παρουσιάσει μια πολύ ωραία δράση. Αυτό τον καιρό εκθέτει έργα των μαθητών των διαφόρων τμήματων που έχουν άμεση σχέση με την αγιογραφία, με το παιδικό τμήμα ζωγραφικής, με την τεχνική του κοσμήματος, με την τεχνική της ζωγραφικής για ενήλικες, και επιπλέον έχει να κάνει και με πολλά άλλα ζητήματα όπως το fusing, όπως επίσης και το μοσαϊκό, αν το λέω καλά αυτό. Εδώ βλέπουμε βεβαίως τμήματα της έκθεσης από πίνακες ζωγραφικής των ενηλίκων, όπως επίσης βλέπουμε και είδαμε προηγουμένως και κοσμήματα. Πρόκειται για μία από τις πιο καλά οργανωμένες εκθέσεις του Κέντρου Νεότητας. Πολύ χρώμα, πολύ αισιοδοξία, πολύ ταλέντο ξεχυλίζει από τις αίθουσες του πρώην Δημαρχείου ή του παλιού Δημαρχείου, να πούμε πιο σωστά. Και επίσης να πούμε ότι έχετε την ευκαιρία έτσι να γνωρίσετε όχι μόνο την δουλειά των παιδιών μικρών, αλλά και των μεγαλύτερων μαθητών που φοιτούν στα αντίστοιχα τμήματα του Κέντρου Νεότητας. Τι λέτε για αυτήν την προσπάθεια, γιατί σήμερα δόθηκε και μια κοινή συνέντευξη τύπου με την υπεύθυνη του Κέντρου, την κυρία Δέσποινα Παρασίδη. Το Κέντρο Νεότητας, κυρία Οικονόμου, είναι μια κυψέλη δημιουργίας. Είναι ένας χώρος όπου η δημιουργική απασχόληση οργιάζει, με όλη τη σημασία της λέξης. Πολλές ειδικότητες, πολλές ηλικίες, πολλοί κόσμος. Είχατε και άλλες ειδικότητες, φαντάζομαι, και θα το επιλέξετε ξανά αυτό. Αυτό είναι βέβαιο. Και θα πρέπει επίσης να σας πω ότι αυτή η έκθεση είναι η επιβεβαίωση των όσων πραγματικά γίνονται στο Κέντρο Νεότητας. Και με δεδομένο ότι φύγανε τα παιδιά από ένα χώρο εξαιρετικά περιορισμένο και χωρίς προδιαγραφές και έχουν καταλάβει με όλη τη σημασία της λέξεως όλο το πρώτο όροφο του Δημαρχείου της Πλατείας, νομίζω ότι τους δίνει πια δυνατότητες απελευθέρωσης και της σκέψης και της δράσης. Ο χώρος είναι πράγματι πολύ προσιτός και στους πολίτες. Είναι στο κέντρο, μπορούν άμεσα να απευθυνθούν. Από την άλλη, είναι καλύτερα τουλάχιστον εξοπλισμένος και μπορούν εκεί να βρουν ανταπόκριση, αν θέλετε, όλες οι ιδέες, όλα έτσι, τα σκυρτήματα της φαντασίας μικρών και μεγαλύτερων. Ο χώρος είναι διαφορετικός, είναι προσήλιος, αυτό βοηθάει καλύτερα και στην έμπνευση, αυτό φαίνεται. Φαίνεται γενικώς, και υπάρχουν καταπληκτικά πράγματα που νομίζω ότι τα έχει κάνει ένας έμπειρος καλλιτέχνης ή κάποιος που ασχολείται και επαγγελματικά με αυτού του είδους τα εκθέματα. Όμως πρόκειται για ερασιτέχνες στην κυριολεξία. Αλλά κάνουν θαύματα αυτοί οι ερασιτέχνες. Όχι μόνο ερασιτέχνες, είχαμε και έργα παιδιών 5 ετών. Από εκεί μέχρι μάνες, μέχρι γονείς που εκθέταν δικά τους έργα, γιατί έχουμε και τμήματα ενηλίκων. Είναι εντυπωσιακό αυτό που συμβαίνει με αυτή την έκθεση. Γι' αυτό ακριβώς με εντολή του Δημάρχου δόθηκε παράταση, ενώ ήταν 7 ημερών, έγινε 10 ημερών, για να συμπεριλάβει και ένα ακόμη Σαββατοκύριακο, για να το επισκεφτούν οι δραμηνοί τον χώρο. Και μάλιστα καλούμε, πήρε μια πρωτοβουλία ο Δήμαρχος σήμερα, επικοινώνησε και με το προϊστάμενο της Πρωτοβάθμιας, προκειμένου να έρθουν σχολεία. Είναι κρίμα δηλαδή να μην περάσουν δημοτικά σχολεία από αυτή την έκθεση, για να δουν αυτό το μεγαλείο που υπάρχει μέσα εκεί. Να γεμίσει η ψυχή του παιδιού χρώμα. Να σας πω. Όμορφο αυτό. Πολύ όμορφο. Να σας πω, επειδή είναι και καλοκαίρι,
έχει μετατραπεί η παλιά αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου στο παλιό Δημαρχείο σε έκθεση ζωγραφικής των παιδιών και ο τίτλος της είναι «Βυθός». Βεβαίως, η εισαγωγή σε αυτό που θα δείτε στην κεντρική αίθουσα ξεκινά από τα σκαλιά. Λοιπόν, ανεβαίνετε, σιγά σιγά μπαίνετε μέσα και μένετε έκπληκτοι από την δημιουργική ικανότητα, την δεξιοτεχνία, αλλά και την αγάπη των παιδιών να παρουσιάσουν ό,τι καλύτερο. Σας πληροφορώ ότι θα ενθουσιαστείτε. Τα μικρά παιδιά αμφιβάλλων θα θέλουν να φύγουν από εκεί, αλλά και οι γονείς το ίδιο, γιατί δίνει πλήρως την αίσθηση ότι βρίσκεστε σε έναν βυθό. Είναι εφάνταστη, πλούσια, εξαιρετική δουλειά. Είναι μια όαση δροσιάς, θα έλεγα, και στη ψυχή και στο μάτι. Είναι πολύ όμορφο να πάρουν οι γονείς τα παιδιά τους, μικρά είτε και μεγαλύτερα, οικογενειακά να επισκεφθούν το χώρο. Είναι πολύ όμορφο διευθυντές σχολείων να πάρουν την απόφαση και να οδηγήσουν τα σχολιά, ιδιαίτερα τα δημοτικά σχολεία, στο χώρο. Έχουν τα παιδιά να κερδίσουν πολλά. Και μάλιστα θα είναι και μια ικανοποίηση για τους δημιουργούς. Γιατί θα χαρούν πολύ ακόμη και αυτοί που εκθέτουν τα έργα να περνάει ο κόσμος και να τα βλέπει. Τους δίνουμε δυνάμεις. Σωστά. Να συνεχίσουν να δημιουργούν. Βεβαίως. Και δεν είναι μόνο αυτό. Επειδή στα πλάνα μας είδαμε κομμάτια της έκθεσης των ενηλίκων, ίσως και με την προαίρεση ότι θα σας άρεσε να έχετε αυτή την πολύ όμορφη έκπληξη από τον βυθό που λέγαμε προηγουμένως, μπορείτε λοιπόν να το επισκεφτείτε η διεισόμαση και να διαπιστώσετε αυτά που λέμε. Πραγματικά θα ενθουσιαστείτε. Πολύ καλή δουλειά, εξαιρετική δουλειά, και εμείς να επινέσουμε από την πλευρά μας την προσπάθεια που κάνει το Κέντρο Νεότητας Γεώργος Παρασίδης όλα αυτά τα χρόνια. Και να πούμε στο πρώτο όροφο ότι έχουμε την έκθεση των ενηλίκων. Ναι. Και στον δεύτερο όροφο, από πάνω ακριβώς, έχουμε την παιδική δημιουργία, που εκεί είναι και ο βυθός. Ο βυθός, ναι, ο βυθός. Και έχει απ' όλα. Ό,τι περιέχει ο βυθός θα τα βρείτε εκεί. Μέχρι και ενιδρίο υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, δείτε τα και θα ακούσουμε και τις δικές σας γνώμες, τις δικές σας απόψεις. Φαντάζομαι ότι θα συμμετέχουν όλοι αυτοί οι τρόπον την άφορης και στο Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους, όπως θα συμμετέχουν και σε άλλες εκδηλώσεις που κάνετε και ως Δημοτικό Δίο πιθανότατα, αλλά και ως Δήμος Δράμας ευρύτερα. Περνάμε σε ένα κύκλο συνεργασίας με τα παιδιά του κέντρου και ξέρετε, είναι ένας χώρος εξαιρετικά δημιουργικός και νομίζω ότι σε κάθε τομέα έχει να πει, έχει να προσφέρει και έχει να δημιουργήσει. Τους είδαμε κατά το παρελθόν στην Ονειρούπολη, τους είδαμε στο ξεκίνημα της Ονειρούπολης. Η πρώτη Ονειρούπολη συνήθως κυρίως ξεκίνησε με τα παιδιά του κέντρου, που μέχρι και σήμερα συνεχίζουν και προσφέρουν. Και όπου κλήθηκαν, νομίζω ότι έχουν αφήσει τις καλύτερες των εντυπώσεων. Και μετά από πολλά χρόνια ξαναμπαίνουμε σε μια συνεργασία του κέντρου με το φεστιβάλ. Και δεν θα σταματήσουμε εδώ. Μπορούμε να κάνουμε και συνεργασία του κέντρου με το ΟΔΙΟ, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Το κέντρο λοιπόν νεότητας Γεώργιος Παρασίδης μπορεί και πρέπει να μπει σε όλες τις πτυχές πολιτισμού του Δήμου. Το αξίζει, το μπορεί και είμαι βέβαιος ότι θα αναβαθμίσει κάθε λειτουργία του Δήμου. Δείτε λοιπόν πόσο ένας καινούριος χώρος αναβαθμίζει τις θέσεις αυτές που αυτό το διάστημα προγραμματοποιούνται μέσα από τα τμήματα του κέντρου. Και αυτό που λέμε δεν είναι σχήμα λόγου. Έτσι κι αλλιώς τους ανθρώπους τους γνωρίζουμε και δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε αναφορά στο Κέντρο Νεότητας και στην προσφορά του στον Δήμο της Δράμας. Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Σήμερα πολλά τα θέματά μας, αλλά προσπαθούμε όλα να τα συγκεράσουμε μέσα στον χρόνο της εκπομπής. Και πριν να την ολοκληρώσουμε, να πάμε. Μιας και είστε εκπαιδευτικός στη Σχολή Μαθητείας του ΑΕΔ, έτσι, νομίζω είστε και υποδιευθυντής και έχετε αυτήν την περίοδο των εξετάσεων και εσείς. Τι γίνεται λοιπόν και τι θα πρέπει να γνωρίζουν όσοι ενδιαφέρονται να γραφούν προσεχώς και στις Σχολές Μαθητείας του ΑΕΔ? Ναι, είμαι υποδιευθυντής υπεύθυνος των εκπαιδευτικών θεμάτων της ΕΠΑΣ Μαθητείας του ΑΕΔ. Έχουμε κάνει πρόσφατα και μια ημερίδα για τη μαθητεία και ενημερώσαμε παρισταμένους. Θα συνεχίσει αυτή η προσπάθεια η ενημερωτική προς την κοινωνία. Να πούμε ότι προτείναμε και τις φετινές ειδικότητές μας. Η ΕΠΑΣ του ΑΕΔ είναι η μόνη ΕΠΑΣ που έμεινε, γιατί ήδη το εκπαιδευτικό σύστημα δεν έχει επιτρέψει τη λειτουργία των ΕΠΑΣ. Εμείς βέβαια έχοντας αυτόν τον ισχυρό θεσμό και πολύ δυνατό όπλο, τη μαθητεία, καταφέραμε, γιατί μόνο ο ΑΕΔ έχει μαθητεία, καταφέραμε να κρατήσουμε τις ΕΠΑΣ, που είναι μία διέξοδος προς την νεολαία μας, και μάλιστα υπάρχουν αμοιβόμενοι μαθητές,
Όσοι έρχονται σε εμάς έχουν μια αμοιβή που φτάνει πολλές φορές τα 20 ευρώ ημερησίως. Τα ένσημα τα οποία κολλάνε απασχολούμενα τα παιδιά είναι και συντάξιμα και υπάρχει υποχρέωση του σχολείου για την απασχόληση των παιδιών από την πρώτη μέρα που θα έρθουν στο σχολείο μας μέχρι την ημέρα που θα τελειώσουν, παράλληλα με το σχολείο να απασχολούνται και σε εργοδότη αντίστοιχης ειδικότητας. Η μηχανική αυτοκινήτων σε συνεργεία αυτοκινήτων, οι ηλεκτρολόγοι με ηλεκτρολόγους και ούτω καθεξής. Είναι μερικές κλασικές, να το πω, ειδικότητες, τις οποίες έχετε ξεκινήσει από την αρχή και τις διατηρείτε έως και σήμερα. Και προτείναμε για φέτος 8 ειδικότητες, να τις διαβάσω κιόλα, βοηθών βρεφονιπιοκόμων, κομμωτικής τέχνης, υπαλλήλων διοικητικών καθηκόντων, τεχνητών μηχανών και συστημάτων αυτοκινήτου, τεχνητών ηλεκτρολογικών εργασιών, τεχνητών θερμικών και υδραυλικών εγκαταστάσεων, φυτοτεχνικών επιχειρήσεων και αρχιτεκτονικής τοπίου και ξενοδοχειακών επιχειρήσεων. Αυτές οι ειδικότητες λοιπόν προτείναμε προς την Αθήνα, τουλάχιστον οι 6 από αυτές θα λειτουργήσουν, ενδεχομένως και να επιχειρήσουμε και τις 8, αν υπάρχει προσέλευση, θα λειτουργήσουν όλες. Να σας πω, τι σχήμα οξύμορο. Προτείνεται τμήμα αρχιτεκτονικής τοπίου παράλληλα με κάποιο άλλο, αλλά συνυφασμένο απολύτως με αυτόν τον στόχο, την ώρα που εδώ και κάποια χρόνια η πολιτεία έχει αποφασίσει την κατάργηση του τμήματος αρχιτεκτονικής τοπίου. Επίσης την ώρα που αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά, αν θέλετε, κομμάτια της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, όχι μόνο στη γειτονική μας Τουρκία, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Εμείς για άλλη μια φορά ως χώρα πρωτοτυπούμε και πρέπει να πω ότι πλέον αρχιτεκτονική τοπίου δεν θα υπάρχει. Η δράμα το δικαιούται και το σηκώνει, κρίμα δηλαδή που θα μείνουμε να την προτείνουμε μόνο εμείς αυτή την ειδικότητα, έπρεπε να την περιφρουρήσουμε ως κόρη οφθαλμού, είχαμε χίλιους λόγους και τρόπους, αν θέλετε υπεύθυνη και η τοπική αυτοδιοίκηση που δεν μπόρεσε να κρατήσει ένα τέτοιο τμήμα, γιατί η αρχιτεκτονική τοπίου θα έπρεπε να αποτελέσει την επέκταση του αυτοδιοικητικού βραχείου σε τοπικό επίπεδο. Μπορούσε να προσφέρει πολλά. Μπορούσαμε να διαμορφώσουμε πολλούς χώρους με τη βοήθεια του τμήματος αυτού. Μπορούσαμε να κάνουμε πολλές μελέτες με τη βοήθεια του τμήματος αυτού. Δυστυχώς δεν κάναμε αυτό που έπρεπε, να ενισχύσουμε το τμήμα αυτό σε τοπικό επίπεδο για να γίνει και ακλόνητο. Εμείς το αφήσαμε μόνο του να καταρρεύσει και ερχόμαστε πάνω από το τμήμα αυτό να κλαίμε όπως συνηθίζουμε και κάνουμε κάθε φορά με αυτό που χάνουμε. Κρίμα. Εμείς επειδή πιστεύουμε όμως στον ΟΑΕΔ ότι αυτό το τμήμα πρέπει να υπάρχει, έστω και σε αυτό το επίπεδο σπουδών, είμαστε έτοιμοι και θέλουμε να βγάλουμε τεχνίτες για να μπορέσουν να σταθούν χρήσιμοι στην τοπική κοινωνία. Θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Θα πρέπει να ξέρουν τα παιδιά ότι για να έρθει κάποιος να γραφτεί στον ΟΑΕΔ χρειάζεται, δεν πληρώνουμε τίποτα, είναι δωρεάν η εκπαίδευση. Θα πρέπει να ξέρουν όμως ότι πρέπει απαραίτητος να έχουν τελειώσει την πρώτη τάξη του λυκείου. Αυτό το τονίζουμε, απαραίτητος στην πρώτη τάξη του λυκείου, μπορεί να έχουν τελειώσει και το λύκειο γενικότερα. Μπορούν να γραφτούν. Αλλά το λιγότερο να έχουν τελειώσει την πρώτη λυκείου και φυσικά η ηλικία τους να μην είναι εξαιρετικά μεγάλη, μέχρι 23 χρονών μπορούν να γραφτούν στο σχολείο. Η αμοιβή τους μέχρι και 20 ευρώ, είπαμε, ημερησίως. Όρεξη να έχουν λοιπόν να έρθουν να ασχοληθούν, να μάθουν μια τέχνη. Γιατί είναι αυτό που δεν είναι μόνο αυτό που λέμε μάθει τέχνη και άστινε. Εδώ όποιος μαθαίνει τέχνη δουλεύει, ο άρτος ο επιούσιος δύσκολα βγαίνει και καλό θα είναι να μην βρισκόμαστε οπουδήποτε ανειδίκευτοι, αλλά να γνωρίζουμε κάτι. Είναι ένα όπλο στα χέρια μας. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τερζή για τα πολλά και ενδιαφέροντα που κουβεντιάσαμε σήμερα μαζί του. Μάθαμε και καινούργια πράγματα, βγάλαμε και ειδήσεις και εμείς θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε, κυρίες και κύριοι. Να είστε καλά. Αύριο τη Σκυτάλη αναλαμβάνει ο συνάδελφος ο Θανάσης ο Φυλακτός. Καλό απόγευμα σε όλους. Γεια σας.
επιστροφή λοιπόν στην συζήτηση που έχουμε ξεκινήσει με καλεσμένο σήμερα εδώ στην Στάρ Βορείου Ελλάδος και στις παρεμβάσεις τον πρόεδρο και δημοτικό σύμβουλο του Δήμου της Δράμας, Ανέστη Τερζή, τον πρόεδρο του πολιτιστικού οργανισμού του Δήμου. Κουβεντιάζουμε λοιπόν πολλά σημαντικά ζητήματα για το πώς μέσα σε ένα σφιχτικό πλαίσιο, όπου μειώνονται γενικώς οι πόροι και γνωρίζουμε τα προβλήματα που έχουν κατατεθεί και σε επίπεδο ΚΕΔΕ, αλλά και απευθείας προς τον Υπουργό των Εσωτερικών, τι θα κάνουν για σημαντικά πράγματα που έχουν υποχρέωση οι Δήμοι να αναλαμβάνουν, οι ΟΤΑ να αναλαμβάνουν, με αφορμή λοιπόν και τα καινούργια μέτρα. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε και βάσει αυτού του σκεπτικού. Αναφέρατε κάποια στιγμή, κύριε Τερζή, ότι κάνατε σημαντικότατες περικοπές στα χρήματα για την ολοκλήρωση του καθιερωμένου φεστιβάλ και ως ένα από τα καλύτερα φεστιβάλ και σε ευρωπαϊκό και σε διεθνές επίπεδο ταινιών μικρού μήκους της Δράμας, του οποίου η προετοιμασία έχει ξεκινήσει. Νομίζω δεν σταματά όλο το χρόνο έτσι κι αλλιώς, έτσι. Γιατί έχετε και πολλά άλλα προγράμματα να ολοκληρώσετε, όπως το φεστιβάλ Ταξιδεύει και ένα σωρό άλλα. Και θα ήθελα να μας πείτε τι γίνεται φέτος με τον προϋπολογισμό, αν θα αναγκαστείτε λόγω των συνθήκων να κάνετε και νέες περικοπές, αν θα αναγκαστείτε λόγω των συνθήκων να αλλάξετε το πλαίσιο ακόμη και του προγράμματος ή βάσει. Να σας πω τη φράση της παροιμίας που λέει «Παινία τέχνας κατεργάζεται». Έχετε αποφασίσει να λειτουργήσετε σε αυτό το πλαίσιο. Δηλαδή δίνοντας έμφαση σε ό,τι μπορεί να γεννηθεί σε αυτόν τον τόπο που γεννά πολλές και όμορφες ιδέες, που γεννά πολιτισμό, που έχει πάρα πολλά πολιτιστικά σωματεία και πώς θα εκμεταλλευτείτε όλες αυτές τις δυνατότητες για το καλύτερο αποτέλεσμα. Κύριε Οικονόμου, αν με ρωτούσατε τι χρήματα διαθέτουμε αυτή τη στιγμή προκειμένου να τελέσουμε το φεστιβάλ του 2016, η απάντηση θα ήταν μία. Μηδέν. Αυτό σας ρώτησε προηγουμένως. Έτσι βέβαια ήμασταν περίπου και πέρσι. Καταφέραμε να συγκεντρώσουμε ένα ποσό της τάξης περίπου των 200.000 ευρώ και παρακάτω και να κάνουμε ένα αξιοπρεπέστατο θεσμό να το κρατήσουμε και πάλι ψηλά, χωρίς να στερείται σε ποιότητα των προηγουμένων ετών. Να σας ρωτήσω, το γεγονός ότι ξεκινάτε από μηδενική οικονομική βάση έχει να κάνει άμεσα με το Υπουργείο Πολιτισμού και τα χρήματα που οφείλει κάθε χρόνο να βάζει στο φεστιβάλ? Ναι, το ένα θέμα είναι αυτό κυρίως. Το δεύτερο είναι η μεθοδολογία που κάθε φορά ακολουθούμε, δηλαδή εμείς θεωρούμε δεδομένο, αν θέλετε να σας κάνουμε μία εκτίμηση, ότι θα πάρουμε τουλάχιστον 100.000 ευρώ από το Υπουργείο Πολιτισμού, όπως πήραμε και πέρσι μετά από αρκετά χρόνια. Τα τελευταία χρόνια δεν είχαμε χρηματοδοτήσει από το Υπουργείο Πολιτισμού. Καταφέραμε, είπαμε, ξεμπλοκάραμε αφημί, μπορέσαμε και χρηματοδοτηθήκαμε και πάλι θα χρηματοδοτηθούμε φέτος. Θα γίνει εκταμίευση σύντομα προς τη χώρα, ύστερα από τις πολλές πιέσεις που υπάρχουν και τις πολλές διαβουλεύσεις. Δεν είναι δυνατόν να μην γίνει εκταμίευση. Αν δεν γίνει εκταμίευση, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρουμε τίποτα από το Υπουργείο Πολιτισμού. Επειδή όμως ούτως ή άλλως θα γίνει εκταμίευση, θα πάρουμε και 100.000 τουλάχιστον από το Υπουργείο Πολιτισμού και μάθαμε αυτή την εποχή και λίγο αργότερα να κάνουμε και μία αναμόρφωση του προϋπολογισμού μας, να τραβάμε από εδώ, από εκεί, από όλους τους κωδικούς, να ματιώνουμε δηλαδή κάτι άλλο για να ενισχύουμε το φεστιβάλ, να βρίσκουμε κάνα πενιντάρικο και από το προϋπολογισμό μας. Θα πιέσουμε και τον Δήμαρχο τον Χριστόδουλο τον Μαμψάκο, όπως το πιέσαμε και πέρσι και γίναμε κολιτσίδα να μας βοηθήσει, γιατί ούτως ή άλλως η εντολή είναι ο θεσμός να προχωρήσει. Θα μας δώσει και ένα πενιντάρικο ο Δήμαρχός μας και έτσι πάλι με τις 200.000 ευρώ πάλι θα είμαστε ασπροπρόσωποι και θα δώσουμε τη μάχη μας να κάνουμε ένα αξιοπρεπές φεστιβάλ. Βεβαίως, επειδή πολλές φορές ίσως και τα περίσσια χρήματα δεν έχουν άμεση σχέση και με την ποιότητα. Η ποιότητα πηγάζει και από άλλες βάσεις. Πηγάζει κυρίως από την προσπάθεια που κάνουν κάποιοι άνθρωποι. Πηγάζει κυρίως από την ποιότητα των ανθρώπων που συμμετέχουν στο φεστιβάλ, ενώ τους ίδιους τους μικρομικάδες ή τους παραγωγούς. Πηγάζει κυρίως και από την αναγνωρισιμότητα που έχει κατακτηθεί πλέον όλα αυτά τα χρόνια και είσαι υποχρεωμένος να τηρείς κάποια δεδομένα. Τα πολλά τα πανηγύρια και οι ρεκλάμες για το τι γίνεται μέσα από αυτό το φεστιβάλ και το πώς μπορεί να διεξαχθεί ή όχι έχουν τελειώσει και φαντάζομαι ανεπιστρεπτεί. Και επειδή θέλουμε να κρατάμε την ουσία, φαντάζομαι ότι εκεί εστιάζεται κι εσείς το ζήτημα της ποιότητας. Μα σαφώς. Σαφώς. Μένουμε στην ουσία, αφήνουμε πράγματα τα οποία δεν θεωρούμε απαραίτητα, ασχολούμαστε και με κάποια πράγματα τα οποία φαντάζουν λεπτομέρειες, αλλά στο τέλος είναι και ουσία. Ένα απλό παράδειγμα να σας πω. Αν από τώρα κλείσουμε αεροπορικά εισιτήρια για το Σεπτέμβρη, αντιλαμβάνεστε ότι το κόστος θα είναι κάτω από 50%. Ακόμη και αυτή τη λεπτομέρεια την έχουμε υπόψη μας. Και καλώς κάνετε. Βεβαίως. Από τώρα
Ξεκινάμε και τα ξενοδοχεία που είναι θέμα συμφωνίας με τους τοπικούς ξενοδόχους, οι οποίοι πράγματι κάθε χρόνο μας βοηθάνε όσο μπορούν περισσότερο κατεβάζοντας τη τιμή για να κρατήσουμε το φεστιβάλ στη Δράμα. Περνάμε δύσκολα και τους ευχαριστούμε και για τη βοήθεια. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε με όλα αυτά τα συμμαζέματα και επίσης θα πρέπει να σας πω ότι είναι καιρός πια το φεστιβάλ να αντιληφθεί ότι οι πόροι αυτοδιοικητικοί τελειώνουν και πρέπει να αναζητήσει χορηγούς και ευρωπαϊκά προγράμματα. Αυτό σημαίνει απεξάρτηση από το Δήμο. Όχι. Δεν σημαίνει. Γιατί αλλάζει όλο το πλαίσιο αμέσως μετά. Δεν μπορεί να σημαίνει απεξάρτηση. Είναι κανόνας να τελείται υπό την ευθύνη του Δήμου. Δεν θα χάσουμε το θεσμό να περάσει σε κάποια άλλα χέρια όταν φτάσαμε 40 ολόκληρα χρόνια να τον υπηρετούμε. Αλίμονο. Και επειδή δεν το χαρίζουμε. Γνωρίζετε την ιστορία του φεστιβάλ από την αρχή, θα ήθελα να σας πω ότι αυτό έγινε με πολύ μεγάλο κόπο. Μεγάλη προσπάθεια και αν αλλάξει αυτό, επειδή γινόντουσαν και πολλές συζητήσεις, θέλανε έναν πετυχημένο θεσμό να τον κατεβάσουν και αυτόν κάτω στην Αθήνα. Και τι να μείνει λοιπόν στην περιφέρεια, ό,τι καλό γίνεται, όλα θέλουμε να τα κατεβάσουν κάτω. Προσέξτε, και από κέντρο. Ποιο είναι ένα πρόσθετο μειονέκτημα του φεστιβάλ? Είναι ενταγμένο σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, που είμαστε υποχρεωμένοι τις δαπάνες του φεστιβάλ να τις έχουμε ως δαπάνες των Δήμων, που σημαίνει αυστηρή επιτήρηση, ενώ και το Φεστιβάλ της Θεσσαλονίκης και το Φεστιβάλ της Αθήνας είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Έχουν μεγάλη ευελιξία στις δαπάνες. Συνεπώς οι αποφάσεις τους άμεσα εφαρμόζονται. Εμείς πρέπει να περάσουμε από έναν έλεγχο και μια σειρά πραγμάτων. Αυτό μπορεί να αλλάξει όμως όταν ο Δήμος. Προς το παρόν δεν φαίνεται. Όταν ο Δήμος κρατάει ενεργό ρόλο. Δεν φαίνεται γιατί έχουμε τον περιορισμό από την ίδια την πολιτεία σχετικά με το πόσα νομικά πρόσωπα και πόσες δημοτικές επιχειρήσεις θα έχει κάθε Δήμος. Κάποια στιγμή, αν αλλάξει το θεσμικό πλαίσιο, όλα τα έχουμε στο μυαλό μας πώς θα κινηθούμε. Αλλά θα πρέπει να σας πω ότι εκτός από τις συζητήσεις πλέον που αρχίζουμε να κάνουμε σε επίπεδο Ιντερέκ, αν μπορούμε να κάνουμε συνεργασίες για να ενισχυθεί το φεστιβάλ. Με το Ίδρυμα Κακογιάννη που ξεκινήσαμε συνεργασίες για να δούμε πού μπορούμε να συνεργαστούμε για αναζήτηση πόρων. Και επίσης το ότι έχουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό προβληματισμό και ψάχνουμε διεξόδους για ένταξη του φεστιβάλ σε ευρωπαϊκά προγράμματα, νομίζω ότι είναι η προοπτική αυτή, εφόσον βλέπουμε τι μελιγενέστε με τους πόρους τους αυτοδιοικητικούς. Πάντως να είστε σίγουροι πως είτε έτσι είτε αλλιώς θα βρίσκουμε πάντα τρόπους το φεστιβάλ να το κρατάμε ψηλά, το φεστιβάλ να είναι ένα σύμβολο για τη Δράμα, γιατί όταν κρατάς ένα φεστιβάλ που είναι δεύτερο στην Ευρώπη, νομίζω ότι το χρέος σου είναι εξαιρετικά μεγάλο για να μπορείς να το πηγαίνεις στον χρόνο. Τι γίνεται όμως και με ένα άλλο κομμάτι? Κάθε χρόνο το φεστιβάλ τελείωνε, αλλά έμεναν κάποια πράγματα να διευθετηθούν. Παραδείγματος χάρη πληρωμές ή αποπληρωμές, να πω πιο σωστά. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν και ίσως φαίνεται λίγο σχήμα οξύμορο, δηλαδή να έχουμε οικονομική δυσπραγία και από την άλλη πλευρά να μην χρωστάμε σε κανέναν. Ναι, δεν χρωστάμε. Το φεστιβάλ το περσινό έχει αποπληρώσει τους πάντες και μάλιστα αποπλήρωσε και οφειλές προηγουμένων ετών, παρόλο που τελέστηκε περίπου με τα μισά χρήματα. Νοικοκύρεμα θέλει η διαχείριση, κυρία οικονόμου, πιστέψτε με. Υπήρχαν και υπάρχουν περιθώρια να πάμε ακόμη καλύτερα. Τώρα με βάζετε σε πειρασμό. Και με βάζετε σε πειρασμό να κάνω μια ερώτηση που έχει, αν θέλετε, έναν ευρύτερο χαρακτήρα. Δεν αφορά στους Δήμους. Εσείς με τη φράση που είπατε ότι αποπληρώσατε και χρέη προηγουμένων ετών, μας δώσατε να καταλάβουμε πλήρως πολλά πράγματα. Οι δανειστές, ανάμεσα στα άλλα, ζήτησαν μείωση των δημοσίων δαπανών. Νοικοκύρεμα δηλαδή ζήτησαν. Και εμείς επιλέξαμε ως μέθοδο τη μείωση των μισθών και των συντάξεων και την αύξηση της, της φορολογίας. Αυτά τα πράγματα μπορούν να συμβαδίσουν όταν έχουμε παραδείγματα έτσι, που βγάζουν και μάτι. Παραδείγματα που δείχνουν ότι και με λιγότερα λεφτά μπορούμε να κάνουμε πολύ καλές επιλογές. Αλλάζουμε το πλάνο. Ίσως στο μυαλό μας πρέπει να το βάζουμε να κάνει περισσότερες στροφές σε κάποια άλλα ζητήματα. Γιατί λοιπόν δεν επιλέγουμε και αυτού του είδους την τακτική σε ένα ευρύτερο φάσμα, αν θέλετε, εξυπηρέτησης του κόσμου? Πιστέψτε με, σωστό είναι αυτό που λέτε και μάλιστα πολύ σωστό. Αλλά ο τρόπος του να κόβεις μισθούς συντάξεις και να φορολογήσεις ψηλότερα είναι ο πιο ασφαλής λογιστικά. Αν πάρουμε δηλαδή και πούμε τόσοι συνταξιούχοι, τόσο τις 100 μείωση, τόσα χρήματα μαζεύουμε, δεν θέλει ούτε κόπο ούτε πολύ μυαλό. Να σας πω, άρα δεν είμαστε καλοί λογιστές όμως, αφού επιλέγουμε τον εύκολο. Ο άλλος δρόμος, ο δύσκολος δρόμος, θέλει και ανθρώπους να δουλέψουν. Δεν το λέω παρουσιάζοντας τον εαυτό μου ως δουλευταρά. Απλά μπόρεσα να καταλάβω ότι αν σκύψεις πάνω στο πρόβλημα,
Λύσεις υπάρχουν πολλές. Πρέπει να διαλέξεις τις λύσεις που θα είναι οι λιγότερο επώδυνες και αυτές που θα είναι και περισσότερο αποδοτικές. Εμείς τουλάχιστον στο πολιτιστικό οργανισμό αυτό κάνουμε. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο και αποδεικνύεται στην πράξη δηλαδή ότι με τα μισά χρήματα μπορούμε να κάνουμε εξίσου καλή δουλειά. Ωραία. Άρα πιστεύω αναλογικά πως όλη την Ελλάδα και σε όλους τους τομείς, αν αυτό μπορούσαμε να το κάνουμε, και θα συμμαζεύαμε και λιγότερα θα πλήρωναν οι συμπολίτες μας και ο πόνος θα ήταν πολύ λιγότερος στους Έλληνες. Άρα μάλλον και δεν θέλουμε και μας αρκούν τα εύκολα και αυτά που μπορούν άμεσα να εκτελεστούν. Γιατί είναι γνωστό τη σπάση ότι μερικοί, παραδείγματος χάρη, έχουν άλλη φιλοσοφία για τα πράγματα. Ό,τι είναι πιο εύκολο είναι αυτό. Δυστυχώς. Επιλέγουμε. Δυστυχώς. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι μας λύνει και το πρόβλημα, μπορεί και να μας το μεγαλώνει. Αλλά εμείς κλείνουμε τα μάτια. Α, αυτό μπορούμε να κάνουμε. Δεν βάζουμε το μυαλό μας να δουλέψει με λίγα λόγια. Αυτό μας λέτε. Να πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τι γίνεται και με το φετινό φεστιβάλ. Και με αναγκάζεται να ρωτήσω γιατί δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιήσετε την ίδια μέθοδο. Δηλαδή θα συμπιέσετε και άλλο τον προϋπολογισμό φέτος. Ναι, θα το συμπιέσουμε και άλλο όσο πάει. Γιατί κάτι είπατε προηγουμένως και αφήσατε σαφέστατα να εννοηθεί ότι αυτή η τακτική θα ακολουθηθεί και φέτος. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι δεν θα υπάρχουν ας πούμε άλλες εκδηλώσεις, θα είναι ένα ξερό φεστιβάλ. Θα είναι ένα φεστιβάλ, μόνο φεστιβάλ, ή έχετε σκοπό, καταλάβατε. Αυτές οι ταινίες προβάλλονται, δείχνουμε, τελειώσαμε, αυτό ήταν όλο. Όλα θα γίνουν. Και πάλι το φεστιβάλ θα ταξιδέψει και πάλι θα κάνουμε τις παράλληλες εκδηλώσεις. Και μάλιστα έχουμε και ένα, δεν θέλω να το ανακοινώσω, αλλά λίγο ψάχνουμε αν μπορούμε τον Bob Roth να το φέρουμε και στη Δράμα αυτή τη φορά, γιατί το χρωστάμε και στους Δραμηνούς, πέρσι πήγε Αθήνα, πάλι για το φεστιβάλ της Δράμας, αλλά εμφανίστηκε Αθήνα. Λοιπόν, θέλουμε να το ανεβάσουμε ποιοτικά κι άλλο. Και θα το διαπιστώσετε και στις παράλληλες εκδηλώσεις. Θα βάλουμε στο παιχνίδι κι άλλο κόσμο. Οι Δραμηνοί θέλουν πρόταση για συμμετοχή. Τουλάχιστον διαπίστωσα ότι πέρσι, που εγκαταλείψαμε τη λογική του να φέρνουμε αμοιβόμενα συγκροτήματα από Αθήνα, Θεσσαλονίκη ή από οπουδήποτε αλλού, μπορέσαμε και κάναμε με τους συλλόγους μας, τους πολιτιστικούς της Δράμας, πολύ πιο όμορφη, πιο ανοιχτή, πιο προσιτή δουλειά προς τους Δραμηνούς. Και μάλιστα θέλω να σας πω ότι συνάντησα από όλους τους φορείς και συλλόγους μόνο ναι. Και μάλιστα ναι με ενθουσιασμό. Και αυτό δίνει κουράγιο να συνεχίσεις. Πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει λίγο περισσότερο πώς μπορούμε, αξιοποιώντας τις ντόπιες δυνάμεις, τους δικούς μας ανθρώπους, τους Δραμηνούς εννοώ, να κάνουμε πολλά πράγματα. Θα συμμετέχουν και τα σχολεία σε αυτή την προσπάθεια. Και αυτό σκεφτόμαστε. Είχαμε τελείως έξω παράδειγμα το κέντρο νεότητας, ένα κομμάτι δημιουργίας και πολιτισμού. Θα είναι φέτος και θα αξιοποιηθεί με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Θα δούμε τι κάνουμε με πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Θέλουμε να το βγάλουμε το φεστιβάλ πιο δυναμικά στους πολλούς. Γιατί η βδομάδα τέλεσης του φεστιβάλ στις αίθουσες είναι κάτι που δυστυχώς έτσι πρέπει να γίνεται. Δηλαδή, πρέπει να προβάλλεται σε χώρους κλειστούς, υπάρχουν μέσα επιτροπές που βλέπουν και αξιολογούν. Είναι μια διαδικασία που πρέπει να την ακολουθήσουμε και να τη τηρήσουμε, γιατί είναι το διαγωνιστικό κομμάτι. Πρέπει να βγουν οι θέσεις, οι νικητές κλπ. Φαντάζομαι ότι τώρα, επειδή μπήκαμε στον Ιούνιο και συνήθως γίνονται οι πρώτες επίσημες ανακοινώσεις και της Κρητικής Επιτροπής και της έναρξης της διαδικασίας επιλογής των ταινιών, έτσι. Φαντάζομαι ότι θα έχουμε να πούμε πολλά περισσότερα και μάλιστα πολύ γρήγορα. Με τις επιτροπές θα πρέπει να σας πω ότι έχουμε τελειώσει. Οι επιτροπές ήδη αρχίζουν έτσι. Οι επιτροπές και βλέπουν ταινίες. Θα πρέπει επίσης να σας πω ότι έχουμε επιλέξει την Αφίσα. Να σε πω λιγάκι. Μήπως όλα αυτά έγιναν πιο νωρίς φέτος. Λίγο πιο νωρίς. Μετατοπιστήκαμε στο λίγο πιο νωρίς, δεν αφήνουμε χρόνο να περνάει. Με την έννοια ότι θα αξιοποιήσουμε πράγματα και συγκριτικά πλεονεκτήματά μας. Περισσότερο. Είναι πιο νωρίς πράγμα. Γιατί άλλες φορές θυμόμουν ότι μπαίναμε μέσα στον Ιούνιο και γίνονταν αυτές οι ανακοινώσεις. Ενώ τώρα, αφού μου λέτε ότι ήδη έχει προχωρήσει το έργο των επιτροπών, αυτό σημαίνει λοιπόν ότι κάνετε πιο γρήγορα. Φαντάζομαι ότι αυτό εξοικονομεί και αρκετά χρήματα, εννοείται. Σαφώς. Σαφώς. Όταν ξέρουμε ποιους θα μετακινήσουμε από τώρα, για παράδειγμα, σας είπα ότι μπορούμε να βρούμε αεροπορικά εισιτήρια με μισές τιμές. Ή φέρνουμε λοιπόν διπλάσιο κόσμο ή ρίχνουμε το κόστος. Ξέρετε ότι θα ρίξουμε το κόστος. Είναι μονόδρομος αυτού του είδους η επιλογή.
αλλά πάλι θα μετακινήσουμε εξίσου κόσμο, αυτό που μετακινούσαμε σε αριθμό, θα έχουμε πάλι την κίνησή μας, θα έχουμε τις φιλοξενίες μας, θα έχουμε τα καταστήματά μας, όσα θέλουν να συνεργαστούν με τις τιμές που θα τους δώσουμε κλπ, τα ξενοδοχεία μας, πάλι η πόλη θα δουλέψει, πάλι θα ζωντανέψει και το φεστιβάλ θα γίνει πάλι. Αφήνουμε λοιπόν το φεστιβάλ έτσι και αλλιώς, νομίζω ότι στο άμεσο μέλλον θα έχουμε πολλά να πούμε. Θέλω λοιπόν να επικεντρώσουμε το ενδιαφέρον μας σε ένα άλλο ζήτημα και αυτό έχει να κάνει με το νερό. Το νερό είναι πολιτισμός. Και το νερό είναι πολιτισμός γιατί είναι ένα φυσικό αγαθό το οποίο παρέχεται σε όλους τους δημότες. Οι συνθήκες δύσκολες. Ξέρω ότι έχετε προβεί σε πολλές ίσως προσπάθειες έτσι και να συγκεντρωθούν τα τέλη που αφορούν στο νερό, αλλά παράλληλα να έχουν νερό και οι συμπολίτες μας. Μπορεί να μην είναι δικό σας θέμα, αλλά είναι και θέμα πολιτισμού. Δεν μπορείς να στερείς αυτό το φυσικό αγαθό από τους πολίτες, γνωρίζοντας τις δυσκολίες στις οποίες έχει περιέλθει η κοινωνία και όχι με δική της θέληση, έτσι, γιατί κάποιοι άλλοι αποφασίζουν. Επίσης σας ρωτώ, γιατί ξέρω καλά πόσο σημαντικό είναι αυτό το γεγονός της άσκησης εξουσίας για τους δήμους. Πώς σας φάνηκε η είδηση, να σας πω, το να περιέλθει το νερό σε χέρια ιδιωτών. Κάποιοι είπαν ότι αυτό είναι η τελική παράδοση της χώρας. Τελειώσαμε. Εγώ θα είμαι από την πλευρά όσων θα αντισταθούν. Σας το λέω από τώρα. Με όποιο ρόλο και αν βρίσκομαι στην αυτοδιοίκηση, όποια και αν είναι η θέση της αυτοδιοίκησης, εγώ θα είμαι από την πλευρά των ανθρώπων που θα αντισταθούν προκειμένου το νερό να περάσει σε χέρια ιδιωτών. Ξέρετε γιατί σας ρώτησα, όχι μόνο γιατί είστε εν ενεργεία δημοτικός σύμβουλος, αλλά γιατί διατελέσετε και πρόεδρος κοινότητας στο Μοναστηράκι. Και επειδή ξέρω τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν τότε οι πρόεδροι για να μπορέσουν να κάνουν και υποδομές, αλλά και να διασφαλίσουν τα απολύτως απαραίτητα για τις κοινότητες, αντιλαμβάνομαι ότι γνωρίζετε το θέμα και κάτω από διαφορετικές συνθήκες έχετε βιώσει διαφορετικά πράγματα και γι' αυτό σας ρωτώ, υπάρχει δηλαδή προοπτική. Βεβαίως αυτό το ερώτημα απευθύνεται όχι μόνο στην ΔΕΗ, αλλά και στον ίδιο τον Δήμαρχο. Υπάρχει προοπτική να γίνει κάτι τέτοιο στη Δράμα? Πάντως όποτε προέκυψε θέμα, επειδή συζητήθηκε και κατά το παρελθόν, όποτε ξαναμπήκε αυτό το ζήτημα για το αν θα περάσει το νερό στα χέρια των ιδιωτών, θυμάμαι και τη θέση του σημερινού μας Δημάρχου. Ότι είναι πολύ αντίθετος στο να εκχωρηθεί αυτή η αρμοδιότητα σε ιδιώτες. Αυτό μπορώ να το θυμηθώ. Αν κάτι έχει αλλάξει, δεν το γνωρίζω. Αλλά σας πληροφορώ ότι εγώ θα είμαι με το μέρος αυτών που θα δώσουν τη μάχη να μην συμβεί κάτι τέτοιο. Πάμε τώρα σε κάποια άλλα ζητήματα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τις προοπτικές, έτσι όπως μας τις περιγράψατε, του Δημοτικού Οδείου, αν θέλετε, ή γενικότερα του πολιτιστικού οργανισμού, στο πλαίσιο των εκδηλώσεων που ετοιμάζεται, στο πλαίσιο αυτών που περιγράψατε εν ολίγης απευθυνόμενοι στον κόσμο, ότι θα γίνονται και πολλές δωρεάν παραστάσεις, προγράμματα γενικότερα, έτσι ώστε να δώσετε διέξοδο και στο ζήτημα της ψυχαγωγίας που αναπτερώνει την ψυχή, ανανεώνει την ελπίδα, αν θέλετε, και αποστασιοποιεί από το καθημερινό πρόβλημα που βιώνουν όλοι με το πώς θα ανταπεξέλθουν οικονομικά. Τι έχετε κατά νου, αν έχετε προγραμματίσει τις επόμενες εκδηλώσεις σας και πού στρέφετε κυρίως το ενδιαφέρον σε αυτές τις εκδηλώσεις? Εμείς θέλουμε, σε συζήτηση που έχουμε κάνει και με τον καλλιτεχνικό μας διευθυντή, αλλά γνωρίζοντας και την θέση των καθηγητών, κάθε όργανο να κάνει μια δικιά του συναυλία. Μια συναυλία όχι στη λογική που γίνεται σήμερα σχεδόν και κλεισμένων των θυρών, να τη βγάλουμε πιο δημόσια. Να καλέσουμε περισσότερο κόσμο να την ακούσει, να καμαρώσει τα παιδιά και να την ευχαριστηθεί. Αυτό θέλουμε να το κάνουμε σε πρώτη φάση. Σε δεύτερη φάση σκεφτόμαστε το ΟΔΙΟ όσον αφορά τις προφεστιβαλικές εκδηλώσεις να έχει μία ενεργό συμμετοχή. Και αυτό για πρώτη φορά θα το κάνουμε. Όπως επίσης θέλουμε να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον και να προσκαλέσουμε όλες τις τοπικές δημιουργικές δυνάμεις, τουλάχιστον στα πλαίσια των προφεστιβαλικών εκδηλώσεων, να βγούνε στην επιφάνεια, να βγούνε στην πλατεία της Δράμας, να κάνουμε εκδηλώσεις προς το κοινό. Αυτά θα τα κάνουμε. Από εκεί και πέρα επίσης, υποβοηθώντας τους μαθητές μας, γιατί θεωρούμε σπουδαίες μουσικές συναυλίες όταν γίνονται στο χώρο του ΟΔΙΟΥ, βοηθάν πρωτίστως τους μαθητές μας. Βοηθάνε και τους γονείς να κατανοήσουν
Και από εκεί και πέρα αυτές τις εκδηλώσεις πάλι να τις βγάλουμε στη δημοσιότητα και να προσκαλέσουμε και πάλι τους δραμηνούς να συμμετέχουν. Mm-hmm. Αυτές θα είναι μια σειρά πολλών εκδηλώσεων και πολλών ποιοτικών εκδηλώσεων, γιατί γίνανε αρκετές ποιοτικές εκδηλώσεις και φέτος και πέρσι, και κάτω το παρελθόν γινόντουσαν. Μην θεωρήσουμε ότι ήρθε ο Τερζής πια και τα κάνει όλα, έτσι. Αλλά είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω πια ότι το ΟΔΙΟ πρέπει να ανοίξει τις πόρτες του όσον αφορά τις εκδηλώσεις σε όλη τη Δράμα. Mm-hmm. Να μην είναι μια εσωτερική διεργασία του ΟΔΙΟ ως σχολείο μεταξύ των ανθρώπων που εμπλέκονται στην εκπαιδευτική διαδικασία. Να είναι προς όλους τους δραμηνούς. Φαντάζομαι ότι επειδή πιο κοντά μας ως μεγάλη άλλη εκδήλωση είναι τα Ελευθέρια της Δράμας, θα συμμετέχετε ενεργά και εκεί. Φυσικά. Τα Ελευθέρια βέβαια τελούνται υπό την οργάνωση της ΔΕΚΠΟΤΑ. Ναι, δεν έχει σημασία, έτσι. Αυτό. Συμμετέχετε. Εμείς όμως ήδη συμμετέχουμε. Ξέρω και τις εκδηλώσεις που θα γίνουν όπου συμμετέχουμε. Θα ανακοινωθούν επίσημα, φαντάζομαι, από το χοροδιακό φεστιβάλ, ας πούμε, αρκετά μεγάλο, με 5-6 χοροδίες. Έχουμε, θα γίνουν εκδηλώσεις πάλι, θα είμαστε εκεί, θα μας δείτε. Όπως και πολλές εκδηλώσεις θα γίνουν στα πλαίσια των Ελευθερίων, που και εκεί πάλι οι δραμηνοί έχουν περιθώριο να βγουν, να διασκεδάσουν, να απολαύσουν και να βγούμε λίγο, έστω και σε αυτό το λίγο χρόνο, από την μιζέρια, από τη στεναχώρια και από τα προβλήματα της καθημερινότητας. Mm-hmm. Είπατε προηγουμένως για μια επέκταση του ΟΔΙΟ προκειμένου να καλύψετε τις ανάγκες που φαίνεται ότι αυξάνονται. Έχετε σκεφτεί αυτό να χρησιμοποιήσετε, παραδείγματος χάρη, κτίρια που ανήκουν στη δύναμή σας, έτσι ώστε να μην πληρώνετε και το ενίκιο, αλλά και από την άλλη να εξυπηρετήσετε τους σκοπούς αυτούς? Εκείνο που σε πρώτη φάση είδαμε είναι οι χώροι δικοί μας, αν μπορούν να επεκταθούν. Δυστυχώς, όσον αφορά το ΟΔΙΟ, δεν τα καταφέραμε. Θέλουμε όμως να είμαστε σε θέση να απορροφήσουμε όλο αυτό το μαθητικό δυναμικό που ενδιαφέρεται να μάθει μουσική. Αλλάζοντας και μεγαλώνοντας τους χρόνους λειτουργίας, γιατί όπως ξέρετε αυτό σήμερα το ΟΔΙΟ μέχρι εγώ, το απόγευμα δεν λειτουργεί. Ναι, εγώ σας ρώτησα αν έχετε σκοπό να βγείτε εκτός του χώρου του ΟΔΙΟ. Ναι, θα κάνουμε σε πρώτη φάση όλα αυτά που χρειάζονται προκειμένου να έχουμε, αυτό σας λέω, συγκεντρωμένες λειτουργίες μέσα στο ΟΔΙΟ, να μπορέσουμε δηλαδή να αυξήσουμε το μαθητικό μας δυναμικό, αν χρειαστεί και κατά 50% της σημερινής δύναμης. Οπότε θα καλυφθούμε για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αν δεν τα καταφέρουμε, τότε να ξέρετε ότι θα αναζητήσουμε και άλλους χώρους προκειμένου η μουσική να πάρει διαστάσεις στην πόλη μας. Γιατί και θέση της Δημοτικής Αρχής είναι να μην αποκλείσουμε ανθρώπους από τη δυνατότητα να μάθουν μουσική. Εμείς θα περάσουμε στο επόμενο διαφημιστικό μας διάλειμμα και θα επανέλθουμε με τον κύριο Τερζή.